Γεια σας. Θα ήθελα να συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο πολλές φορές έχει απασχολήσει και πολλές φορές έχει συζητηθεί και πολλές φορές έχει κηρυχθεί. Όμως εμένα πάντοτε μου άφηνε κάποιες απορίες, διότι μερικά σημεία του παρέμεναν σκοτεινά και αφώτιστα, χωρίς να δίνεται η απαραίτητη προσοχή, και τελικά πολλοί άνθρωποι, έχω καταλάβει, πως και εγώ ανάμεσα τους, ότι παλεύουν με αυτό, χωρίς ποτέ τους να μπορούν να βρουν άκρη. Και με λανθασμένες συμβουλές που δέχονται, καταλήγουν να έχουν μόνο ενοχές, φόβους και να παλεύουν και να προσπαθούν με σαρκικό τρόπο να αντιμετωπίσουν ένα θέμα που είναι πνευματικό και που χρειάζεται τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος και την αποκάλυψη του Θεού για να μπορέσουν να το αντιμετωπίσουν. Πολλές φορές μας έχουν πει να συγχωρούμε. Και το ξέρουμε ότι αυτό είναι μέσα στην Αγία Γραφή. Ότι ο χριστιανός πρέπει να συγχωρεί, ότι ο Θεός συγχωρεί, ότι εμείς οι χριστιανοί να συγχωρούμε τους πάντες. Ό,τι και αν μας κάνουν. Και αυτό μέχρι ένα σημείο, και ως εδώ όπως ακούγεται, είναι αλήθεια. Φυσικά είναι δύσκολο. Όλοι το ξέρουμε. Αλλά αν ο χριστιανισμός ήταν εύκολος, θα ήταν όλοι χριστιανοί. Αποδεικνύεται ότι και εύκολος δεν είναι και όλοι χριστιανοί δεν είναι, και ακόμη περισσότερο πολλοί που λένε πως είναι χριστιανοί, μόνο χριστιανοί δεν είναι. Άρα, που καταλήγουμε, είναι δύσκολο. Η αλήθεια είναι ότι όλη η χριστιανική ζωή, όλος ο χριστιανικός δρόμος είναι ένας δρόμος σκληρός. Είναι ένας δρόμος γεμάτος με αγκάθια, με πέτρες, με τριβόλους, όπως λέει, ανηφορικός, στενός, στενόχωρος. Και ταυτόχρονα μαζί με αυτό έχεις και ένα σταυρό να σηκώσεις και να ακολουθήσεις τον Χριστό. Η χριστιανική ζωή δεν είναι εκδρομή στο πάρκο. Και όσοι το νομίζουν αυτό, σε λάθος Χριστό και σε λάθος χριστιανισμό έχουν πιστέψει. Αυτό είναι αλήθεια. Όμως το ζήτημα της συγχώρεσης δεν πάβει να είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι πραγματικά δύσκολο, αν μη τι άλλο, να εξηγηθεί. Διότι μας λένε, και έχουμε ίσως καταλάβει βέβαια, ή μας έχει κηρυχθεί, ή το έχουμε διαβάσει και έτσι το έχουμε καταλάβει επειδή έτσι μας το κηρύξανε και μας το εξηγήσανε, ότι πρέπει να συγχωρούμε τους πάντες ό,τι και αν κάνουν. Να πηγαίνουμε στον Θεό, να προσευχόμαστε και να τους συγχωρούμε. Η ερώτηση είναι, όταν κάποιος σου κάνει κάτι, πρέπει να τον συγχωρείς ως έχει, χωρίς όρους, χωρίς προϋποθέσεις, χωρίς τίποτα? Όπως κηρύττεται το θέμα, έτσι φαίνεται να είναι. Λένε πολλοί, ναι, ότι έτσι πρέπει. Όμως αν έτσι πρέπει, θα κάνω μία ερώτηση απλή. Ο Θεός συγχωρεί τους πάντες? Σκεφτείτε πριν να απαντήσετε. Ξέρω, η απάντηση των περισσότερων είναι ναι, τους πάντες. Και η Γραφή λέει ότι ο Θεός συγχωρεί όλους. Όμως εδώ τίθεται ένα ζήτημα. Θα ξαναρωτήσω και θα διευκρινίσω. Ο Θεός συγχωρεί τους ανθρώπους χωρίς όρους ή υπό όρους? Υποθέτω πως όλοι ξέρουμε ότι ένας όρος υπάρχει. Ποιος? Η μετάνοια. Ο Θεός συγχωρεί τον αμετανόητο? Βεβαίως όχι. Και δεν νομίζω πως υπάρχει κανείς που να διαφωνεί σε αυτό. Ο Θεός δεν συγχωρεί τον αμετανόητο. Αυτός είναι ο μοναδικός όρος. Και βεβαίως η μετάνοια, ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν είναι μετάνοια στα λόγια, όπως δυστυχώς έχει συνηθίσει να γίνεται τελευταία, που πολλοί λένε πες αυτή την προσευχή, πες αυτή την προσευχή, πες αυτά τα λόγια. Αν τα λόγια δεν προέρχονται από την καρδιά, ποιος ο λόγος να τα πεις? Αν τα λόγια πραγματικά δεν βγαίνουν από μέσα σου, εάν σε πείσαν μόνο στο μυαλό σου, αλλά ουσιαστικά το είναι σου δεν έχει πιστεί, γιατί να το κάνεις? Ξόρκια είναι? Μήπως κάποια μαγική επίκληση που θα σε σώσει? Όχι βέβαια. Αν αυτό πιστεύει κάποιος, τότε μάλλον δεν έχει πιστέψει καθόλου. Όχι. Ο χριστιανισμός είναι ζωή έργων. Αν δεν υπάρχει έργο, δεν υπάρχει πίστη. Διότι η πίστη χωρίς έργων είναι νεκρά, λέει ο Ιάκωβος στην επιστολή του. Ας μην κοροϊδευόμαστε. Και όπως είπε και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, όπως έλεγε,
πηγαίνετε και κάνετε καρπούς αξίους της μετανοίας. Δηλαδή, ακριβώς αυτό, ότι χωρίς έργα που να αποδεικνύουν τη μετάνοια, τότε ποια μετάνοια έχει υπάρξει? Χωρίς αλλαγή ζωής υπάρχει μετάνοια? Κοροϊδευόμαστε άραγε? Μάλλον ναι. Γιατί έχουμε δώσει υπερβολική σημασία στα λόγια και ξεχάσαμε ότι τα λόγια είναι η αρχή, αλλά χωρίς έργα δεν υπάρχει τίποτα. Εάν τα λόγια δεν ακολουθούνται από τα αντίστοιχα έργα, τότε για ποια πίστη μιλάμε? Φοβάμαι ότι δυστυχώς έχουμε πέσει σε αυτό το σφάλμα. Πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν ο Θεός μπορεί να συγχωρέσει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει ειλικρινά μετανοήσει? Όταν ο Κύριος συγχώρησε τον Ζακχαίο, ο Ζακχαίος τι έκανε? Είπε, Κύριε, δίνω τα μισά μου υπάρχοντα στους φτωχούς. Και αν κάποιον τον αδίκησα, του επιστρέφω 4 φορές πίσω. Να ο καρπός. Να η μετάνοια η αληθινή. Αλλιώς δεν υπάρχει μετάνοια. Αλλιώς υπάρχουν λογάκια, εύκολα και φτηνά. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε και στο θέμα συγχώρεση. Με ένα συγγνώμη καθάρισες που λέμε. Ο λαός μας λέει μια παροιμία. Από τότε που βγήκε το συγγνώμη, χάθηκε το φιλότιμο. Και είναι αλήθεια. Αν η μετάνοιά σου, αν το συγγνώμη σου προς τον Θεό ή προς οποιονδήποτε έχεις βλάψει δεν συνοδεύεται από αντίστοιχα έργα, τότε απλά μετάνοια δεν υπάρχει. Όλα είναι ψέματα. Όλα είναι λόγια φτηνά. Λόγια χωρίς αξία. Τα οποία δεν μπορούν να αλλάξουν τίποτα και κανέναν. Ούτε εσένα πρώτα απ' όλα που είναι απαραίτητο να αλλάξεις. Ούτε εμένα. Τον καθένα μας. Αν η συγγνώμη μας δεν είναι κάτι που το εννοούμε μέσα από την καρδιά μας, τότε συγγνώμη δεν υπάρχει. Ως εκ τούτου πρέπει να καταλάβουμε ότι η μετάνοια είναι κάτι το οποίο συνοδεύεται από τα αντίστοιχα έργα. Αν δεν συνοδεύεται από έργα, δεν υπάρχει μετάνοια. Και προς τον Θεό και προς τους ανθρώπους. Ερχόμαστε λοιπόν στο ότι πρέπει να συγχωρούμε. Θα πει κάποιος, ναι, αλλά εμείς οφείλουμε να συγχωρούμε. Και ξαναρωτάω, ο Θεός που είναι ο πρώτος που δείχνει πώς είναι η συγχώρεση, που συγχώρησε εμάς, μας συγχώρησε άραγε ακόμη και αν δεν μετανοήσουμε? Όλοι ξέρουμε ότι όχι, αν δεν μετανοήσουμε δεν θα πάμε μαζί του. Ας μην κοροϊδευόμαστε, ο Θεός δεν θα μας συγχωρέσει. Μπορεί να μας ανέχεται. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μας συγχωρεί. Και επιπλέον, κάποιοι θα πούν, τι είπε ο Χριστός στο Σταυρό? Κύριε, και θα πούν από λανθασμένη μετάφραση, συγχώρεσέ τους. Ο Χριστός δεν είπε συγχώρεσέ τους, πατέρα. Ο Χριστός είπε, πάτερ άφες αυτής. Άφησέ τους. Γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν. Και εδώ έρχεται το μεγάλο θέμα. Λανθασμένα μεταφράζεται το άφες, η άφεσης, μέσα στην Αγία Γραφή, όπως υπάρχει στο πρωτότυπο κείμενο της Καινής Διαθήκης, με τη λέξη συγχώρηση, που είναι μια εντελώς άλλη λέξη και εντελώς άλλη έννοια. Διότι, εάν η άφεση και η συγχώρηση ήταν το ίδιο, τότε ο Χριστός πάνω στο Σταυρό τους είχε συγχωρέσει όλους και άρα δεν χρειάζεται να μετανοήσουν. Έτσι δεν είναι?